Εάν ψάχνετε φτηνά κλειδιά για Windows, Office, τους τελευταίους gaming τίτλους και gift cards για όλες τις πλατφόρμες και κονσόλες, τότε σίγουρα πρέπει να ακούσετε για τον χορηγό μας kissbuff.com. Ακολουθώντας το link στην περιγραφή και χρησιμοποιώντας τον κωδικό TTL για 28% έκπτωση, μπορείτε να πάρετε κλειδί για Windows 10 Pro που δουλεύει και στα 11 μόνο με 13 ευρώ. Αν πάλι οι εφαρμογές γραφείου είναι αυτές που χρειάζεστε, τότε στο Office 2019 παίζει και πάλι τρελή προσφορά με τον κωδικό TTL, οπότε σίγουρα ρίξτε μια ματιά και από εκεί. Κάνετε checkout, πληρώνετε με PayPal και το κλειδάκι είναι μέσα σε λίγα λεπτά στο email σας. Γεια σας lads, Κώστας εδώ, έχουμε να τα πούμε αρκετό καιρό, θα έλεγα κοντά στο μισό μήνα, αλλά οκ, γύρισα και ήρθε η ώρα να ξαναρχίσουμε να βγάζουμε βίντεο. Ελπίζω μέχρι στιγμής το καλοκαίρι το δικό σας τουλάχιστον να πάει καλά, γιατί το δικό μου όχι και τόσο, δεν με θέλει φέτος. Εντάξει, οκ, ίσως πρέπει να είναι σίγουρα χειρότερο από τα καλοκαίρια της καραντίνας και παίζει να είναι και το χειρότερο καλοκαίρι της ζωής μου. Δεν πειράζει όμως, συνεχίζουμε μπροστά. Έχουμε τώρα τον Αύγουστο μπροστά, μετά εξεταστική, μετά πάλι σχολή, δεν πειράζει, όλα καλά, όλα ωραία. Anyways, για το comeback σήμερα σας έχω ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Σκέφτηκα τι καλύτερο από το να ξεκινήσουμε έτσι, να κάνουμε μια καλοκαιριάτικη νέα αρχή με ένα PC build. Και όχι οποιοδήποτε PC build, ένα PC build με άρωμα από Κίνα. Με πιο απλά λόγια, μας τα σκάει colorful γερά και την ευχαριστώ γι' αυτό, διότι είναι πολύ πιο εύκολο να κάνεις βίντεο και να στείνεις συστήματα όταν αρκετά από αυτά τα οποία χρειάζεσαι στα δίνει ο άλλος για να βγάλεις content και δεν χρειάζεται να βγαίνουν από τη τζεπούλα σου, ξέρω εγώ. Συμφέρει, ναι, δεν είμαστε πλούσιοι, έχει φροντίσει ο Μητσοτάκης γι' αυτό. Anyways, λοιπόν, ένα PC build σήμερα το οποίο νομίζω ότι θα σας αρέσει και σε αυτό θα δούμε και μερικά κομματάκια τα οποία θα δούμε και λίγο αναλυτικότερα, θα καταλάβετε γιατί μιλάω. Οπότε ας μην χάνουμε χρόνο και πάμε να περάσουμε στο σημαντικό μέρος αυτού του βίντεο. Όπως πάντα, το PC build μας ξεκινάει από τη μητρική Asus ROG Strix B550 Gaming και με το που τη βλέπουμε καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για ένα white build. Η μητρική αποτελεί μια πάρα πολύ καλή επιλογή, προσφέρει ένα αρκετά καλό VRM με πολλές επιλογές επεκτασιμότητας και παράλληλα έχει αυτό το άσπρο theme το οποίο την κάνει να είναι πολύ ωραία στο μάτι. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να βρω είναι η σχετικά υψηλή τιμή της, μιας και την σήμερον ημέρα δυστυχώς δεν την βρίσκει κανείς κάτω από τα 170 ευρώ, τιμή που αναγκαστήκαμε να πληρώσουμε και εμείς. Κανονικά θα πηγαίναμε με ένα colorful motherboard, όμως δυστυχώς στην Ελλάδα έρχονται μόνο M-ATX versions, ενώ εμείς θέλαμε να είναι full ATX. Φυσικά μετά τη μητρική έρχεται η ώρα του CPU και εδώ πήγαμε σε αρκετά κλασικά πράγματα. AMD R5 5600X, ένας CPU ο οποίος πλέον κυκλοφορεί στο 200 και πιστέψτε με θα παίξει τα πάντα, οπότε είναι σχετικά μια καλή και φτηνή επιλογή αν κάποιος θέλει να στήσει ένα σύστημα τώρα. Όσον αφορά τη RAM, έχουμε δύο ντυμάκια των 8GB CVN από την Colorful με RGB, οι οποίες είναι χρονισμένες στα 3200 MHz CL16. Βέβαια, από ό,τι ανακάλυψα, τα συγκεκριμένα ντυμάκια είναι Micron E-Die αν πιστέψουμε το Typhoon,
και θα πρέπει να κάνουν τα 3600 MHz σχετικά εύκολα, όμως δυστυχώς ο ιδιοκτήτης του συγκεκριμένου PC δεν με άφησε να πειραματιστώ με τις RAM. Μάλλον θα ζητήσω από την Colorful άλλο ένα ντυμάκι έτσι ώστε να επιβεβαιώσω ότι είναι όντως Micron die και δεν είχε γίνει κάποιο λάθος. Και τώρα περνάμε ίσως στο πιο σημαντικό κομμάτι μας, το κουτί. Εδώ έχουμε το Lian Li LANCOOL 2 Mesh Snow, το οποίο όπως μπορείτε να δείτε είναι πανέμορφο και μπορώ να πω πως ήταν ένα από τα καλύτερα κουτιά που έχω δουλέψει μαζί. Σίγουρα έρχεται με ένα premium τιμής και δεν είναι για τον καθένα, όμως το κουτί είναι πραγματικά εξαιρετικό όσον αφορά τους χώρους, το airflow και παράλληλα το cable management. Θα καταλάβετε γιατί μιλάω. Τώρα όσον αφορά το τροφοδοτικό, εδώ σας έχω ένα Segotep GM 1000W 80+ Gold και ναι, το ξέρω ότι δεν έχετε ξανακούσει ποτέ αυτή την εταιρεία, αλλά θα δούμε λεπτομέρειες για αυτό στο review που έρχεται μέσα στην επόμενη ή μεθεπόμενη εβδομάδα. Και τώρα πάμε στο μόνο αρνητικό που έχει το συγκεκριμένο κουτί, τουλάχιστον από αυτά τα οποία βρήκα, το οποίο είναι ότι για να αφαιρέσεις τα side panels είναι αναγκαίο να βγει πρώτα το front panel. Δεν ξέρω ακριβώς γιατί έχει γίνει αυτός ο σχεδιασμός, αλλά σίγουρα δεν ευνοεί άτομα τα οποία θέλουν να πειράζουν το PC τους κάθε λίγο και λιγάκι και θέλουν να έχουν πρόσβαση μέσα σε αυτό. Δηλαδή άτομα σαν και εμένα. Αφαίροντας το back panel παράλληλα βλέπουμε ότι υπάρχει τρομερό modularity με πάρα πολλά αφαιρούμενα μέρη. Και ανοίγοντας το μπροστινό καπό, όπως μου αρέσει να το λέω, έχεις πρόσβαση στο compartment των σκληροδίσκων όπου χωράει έως 3 και είναι πάρα πολύ εύκολο να τους βάλεις και αντίστοιχα να τους βγάλεις, όπως βλέπουμε, με ένα αρκετά έξυπνο σχεδιασμό. Τώρα μιας και ήρθε η ώρα να εγκαταστήσουμε το storage media, έχουμε και πάλι κάτι από την Colorful και συγκεκριμένα τον SL500 SSD σε μέγεθος 1TB. Μια αρκετά καλή επιλογή και σε σχετικά καλή τιμή γύρω στα 90 ευρώ, οπότε δεν παραπονιέμαι. Όσον αφορά την ψήξη, σε ένα τέτοιο build δεν θα μπορούσαμε να είχαμε τίποτα άλλο πέρα από υδρόψυξη, οπότε εδώ η Lian Li Galahad 240W έρχεται να μας υπηρετήσει, πράγμα το οποίο κάνει πάρα πολύ καλά. Πραγματικά μπορώ να πω εξαιρετική και σε επιδόσεις αλλά παράλληλα και σε εμφάνιση. Τέλος, για την καρτούλα έχουμε μια αρκετά διάσημη επιλογή, την οποία την είδαμε και σε review μας πριν από μερικές εβδομάδες. Μιλάω φυσικά για την RX 6600 Pulse της Sapphire, η οποία είναι μια ιδανική επιλογή για τον R5 5600X. Τουλάχιστον μέχρι να μπει κάτι πιο δυνατό όπως μας δείχνει το 1000W τροφοδοτικό. Και με αυτό λοιπόν το PC μας είναι έτοιμο.
Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Απλό, χαλαρό, ό,τι πρέπει για καλοκαίρι. Και τώρα θα ήθελα λίγο να πάμε σε κάτι άλλο. Έχω πολύ καλές ιδέες για βιντεάκια, η αλήθεια είναι, μες στον Αύγουστο. Αλλά θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Έχει πέσει στην κατοχή μου, κοινώς αγόρασα, ένα VR headset και συγκεκριμένα το Oculus Quest 2. Τώρα πιστέψτε με, το VR είναι κάτι, πώς να το πω, εκπληκτικό. Κάτι το οποίο δεν περίμενα να είναι τόσο καλό. Θα θέλετε να δείτε content με βάση αυτό? Η αλήθεια είναι δεν ξέρω τι content θέλω να κάνω. Σίγουρα όχι gaming, δεν είναι του γούστου μου, να πω έτσι. Ούτε νομίζω ότι μπορώ να το κάνω. God knows, είχα προσπαθήσει όταν ήμουν 15. Ouch, δεν θα βρείτε ποτέ αυτά τα βίντεο, μην τα ψάξετε. Anyways, ναι, θα θέλατε να δείτε κάποιο content σχετικά με VR, ίσως να κάνω ένα μονόλογο, υποθέτω, για τη συζήτηση, λίγο δύσκολο μέσω βίντεο, για το τι μπορεί να προσφέρει, γιατί είχα ένα review στο Quest 2. Για μένα, αν θέλετε απλώς τη γνώμη μου, πάρτε το, ξεκάθαρα, γιατί το έχετε αγοράσει χθες. Αλλά αν θέλετε να μπούμε λίγο πιο in depth, να συζητήσουμε μερικά πράγματα, να πούμε λίγο λεπτομέρειες, τότε αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και πείτε μου τι θέλετε να κάνω. Μέχρι το επόμενο βίντεο πάντως, τα λέμε και να περνάτε καλά, πολλά μπάνια και μην ξεχνάτε ότι έχετε διακοπές, τουλάχιστον όσοι δεν δουλεύετε, χαρείτε τες.